Τελείως τυχαία πληροφορηθήκαμε ότι ο Δήμος αποφάσισε λόγω επικινδυνότητος, έχουν φύγει κάποια σημεία, να το κατεδαφίσει. Πήραμε τον Δήμαρχο λοιπόν, μας λέει ότι βγήκε απόφαση οπωσδήποτε πρέπει να κατεδαφιστεί. Δήμαρχέ μου, του λέω, το σκεφτήκατε καλά, πρέπει να το σώσουμε, όχι να τον γκρεμίσουμε. Πρέπει να κάνουμε τα δυνατά να το σώσουμε. Είχαμε προσπαθήσει με τον προηγούμενο Δήμαρχο να το εντάξουμε στο ΕΣΠΑ. Ήταν σε εξέλιξη, είχε δρομολογηθεί. Όμως δεν τα καταφέραμε, άλλαξε ο Δήμος και έτσι λοιπόν παρέμεινε. Λοιπόν, μαθαίνοντας λοιπόν αυτά, ο Δήμαρχος ανένδοτος ότι πρέπει να κατεδαφιστεί. Δήμαρχέ μου, του λέω, σας φέραμε να φτιάξουμε, όχι να κατεδαφίσουμε. Πρέπει να σωθεί. Τέλος πάντων, η ανησυχία μου με οδήγησε να πάρω το Υπουργείο Πολιτισμού στην Πάτρα. Οι άνθρωποι εκεί λοιπόν αμέσως ανταποκρίθηκαν και όχι μόνο ανταποκρίθηκαν, την άλλη μέρα ήταν στο Βελιμάχι. Δύο μηχανικοί που δεν έχω μάθει ακόμα τα ονόματά τους. Θέλω δημοσίως να τους ευχαριστήσω και μάλιστα μας διαβεβαίωσαν τέτοιο σπουδαίο κτίριο με τέτοια πολιτιστική κληρονομιά δεν το έχετε εντάξει στα πολιτιστικά μνημεία. Δεν είναι διατηρηταίο, έτσι δεν είναι? Ότι έπρεπε να το είχαμε εντάξει στα διατηρηταία. Όμως τώρα που ήρθαν οι άνθρωποι, πραγματικά με την ιστορία που έχει είναι διατηρηταίο. Αυτό χτίστηκε με δαπάνη Θεοδόρου Αναστασιάδη που είχε έρθει από την Κωνσταντινούπολη. Ναι. Ο οποίος δραστηριοποιήθηκε στο χωριό μας σαν έμπορας. Και το δώρισε για σχολείο. Και ξέρετε με πιάνει το παράπονο αυτό το κόσμημα. Με τι αγώνα το έχουν κάνει οι προγόνοι μας. Με τα γαϊδουράκια, με τα μουλάρια. Με τον ταμάρι που βρήκαν να φέρουν αυτή την πέτρα, αυτό το πολύτιμο λίθο με τέτοια ακρίβεια και να πάμε τώρα να το κατεδαφίσουμε. Νομίζω ότι εμένα πιάνει το παράπονο. Είμαστε ανάξιοι. Πραγματικά ανάξιοι. Και να μην το ξεχάσω, εάν τελικά καταφέρουμε και το δώσουμε σε κάποιον εργολάβο ή το φτιάξουμε, εγώ προσφέρω σαν Θοδωρής Κακούρης 1000 τσουβάλια τσιμέντο. Δεν ξέρω πόσο κοστίζουνε, προσφέρω 1000 τσουβάλια τσιμέντο, το λέω δημοσίως. Όποιος και να το παραλάβει, κάποιος εργολάβος ή οποιοδήποτε, προσφέρω αυτή τη δύναμη που έχω τέλος πάντων. Να μας εξηγήσετε, κύριε Κακούρη, λίγο την ιστορία του σχολαρχείου. Τι ήταν τα σχολαρχεία, έτσι 2-3 πράγματα για να καταλάβει και ο κόσμος που θα μας ακούσει και θα μας δει. Ακούστε. Εκεί λοιπόν τα παιδιά, η γενιά που πήγε στη Σμύρνη και πολέμησε, ο Τσάκαλος, που έχει το ίδρυμα Τσάκαλο στην Κοντοβάζαινα, που ήταν και υπουργός, είχε φοιτήσει σε αυτό το σχολαρχείο. Από όλα τα γύρω χωριά έρχονταν όλοι και πηγαίνανε και μαθαίνανε γράμματα σε αυτό το σχολαρχείο. Και μάλιστα είχα έναν μπάρμπα ο οποίος έφυγε το 1960. Τότε ήταν 90 χρονών και μου λέει πήγα σχολαρχείο, μου λέει μαθα και γαλλικά. Γαλλικά στο σχολαρχείο το 1900 τόσο, δεν ξέρω πόσο τέλος πάντων. Θέλω να πω ότι εκεί πέρασε η προηγούμενη γενιά. Είναι η κληρονομιά μας. Είναι οι ρίζες μας. Πρέπει πάση θυσία να το στηρίξουμε, να το παραδώσουμε στην επόμενη γενιά. Και βλέπουμε εδώ ότι υπάρχουν πάρα πολλοί εκπαιδευτικοί αλλά και πάρα πολλοί απόφοιτοι του σχολαρχείου στο Βελιμάχι. Ναι. Πετυχημένοι επιστήμονες βγήκαν από αυτό το σχολαρχείο. Πώς δεν το πρόσεξαν είτε οι πρόεδροι του χωριού είτε οι δήμαρχοι στην πορεία και έφτασε σε αυτό το σημείο ώστε να είναι τιμόρροπο και να θεωρείται ότι αποτελεί κίνδυνο? Επειδή εγώ είμαι λάτρης του τόπου μου πάρα πολύ, πριν 5-6 χρόνια είχα φέρει 2 μηχανικούς ειδικούς για αυτά τα κτίρια που ήταν και το πρόγραμμα του ΕΣΠΑ. Ξεκίνησα λοιπόν το μετρήσαν, το είδανε, μου λέει είμαστε μια χαρά, θα το σώσουμε, θα του κάνουμε διάφορες ρητίνες κτλ. Όμως βρήκαμε ένα αγκαθάκι το οποίο αυτό μας εμπόδισε. Ποιο ήταν το αγκαθάκι? Στο ισόγειο υπήρχε μια μικρή ιδιοκτησία. Ο συγχωρεμένος ο Αναστασιάδης είχε κάποια δυναμία σε κάποιον, σε κάποια οικογένεια, δεν ξέρω τι, και είχε δώσει ένα μέρος. Και αυτό λοιπόν δεν μπορέσαμε να ολοκληρώσουμε το φάκελο για να το εντάξουμε στο ΕΣΠΑ. Τώρα όμως, αυτή τη στιγμή που μιλάμε, ο άνθρωπος αυτός που είχε τα δικαιώματα εκεί έχει κάνει αποποίηση στο Δήμο της Γορτινίας επί Γιαννόπουλου ότι εγώ δεν έχω καμία απέτηση και μπορεί το σχολαρχείο να προχωρήσει να γίνει ανακαίνιση.
Από εδώ και πέρα οι κινήσεις ποιες θα είναι και αν πρέπει να κάνει κάτι και ο Δήμος Γορτινίας? Αυτή τη στιγμή τα δικαιώματα όλα είναι στο Δήμο της Γορτινίας. Εγώ έχω στο μυαλό μου, αλλά ξέρετε, ο Δήμος κάνει κομμάτο, αλλά εάν είχα στο μυαλό μου ότι πρέπει να στείλουμε, αν δεν τα καταφέρουμε διαμέσου του ΕΣΠΑ, θα στείλουμε επιστολές σε όλους τους επιφανείς αρκάδες να μας βοηθήσουν. Να μας βοηθήσουν να το αναλάβουμε σαν Δήμος. Δηλαδή έχουμε επιφανείς ανθρώπους που μπορούν να μας βοηθήσουν. Πάντως από ό,τι καταλαβαίνω θα παρακολουθείτε το θέμα, θα πιέζετε και τουλάχιστον... Πάρα πολύ θα το παρακολουθώ και θα είμαι δίπλα. Δηλαδή δεν θέλω να πέσει αυτό. Δεν μπορείτε να καταλάβετε πώς αισθάνομαι. Πραγματικά σας λέω. Μάλιστα. Θέλω να σας ευχαριστήσω πάρα πολύ για την παρέμβαση που κάνατε και για την επικοινωνία που είχαμε μαζί σας για ένα πολύ σημαντικό θέμα, γιατί μπορεί να υπάρχουν και άλλα προβλήματα, αλλά και η ιστορία, ο πολιτισμός μας πρέπει να διατηρηθούν. Κυρία Τράκα, και εγώ θέλω να σας ευχαριστήσω πάρα πολύ και θα ήθελα να στείλω σε ένα μήνυμα. Περιφέρεια, δήμοι, συλλόγοι, πρέπει τα κτίρια τα οποία έχουν ιστορία να τα εντάξουν στα διατηρητέα. Από αμέλεια βλέπετε τι παθαίνουμε. Κάποιοι άνθρωποι δεν γνωρίζουν, δεν τους κατηγοράω, δεν γνωρίζουν την πολυμορφότητά του. Άρα λοιπόν όλοι οι σύλλογοι να κοιτάξουν στα χωριά τους, να φωνάξουν το Υπουργείο Πολιτισμού που ανταποκρίνεται αμέσως, να βάλουμε τα κτίρια μας διατηρητέα. Να είναι διατηρητέα και βέβαια να αξιοποιηθούν. Και να αξιοποιηθούν και να γίνουν και μουσεία, να βάλουμε μέσα, ρε παιδί μου, η γενιά η προηγούμενη πώς ζούσε. Έχουμε τόσα πράγματα να το κάνουμε, ένα πολιτιστικό κέντρο μέσα που να έχουμε τα μουσεία μας. Πρέπει να ζηλεύουμε, ρε γαμώτο. Οι κριτικοί μας έχουν βάλει γυαλιά και οι πυρώτες τα ίδια. Και εμείς είμαστε στην πρώτη δημοτικού σαν Αρκάδες. Δεν επιτρέπεται όπου και να πας και λες ότι είσαι από την Αρκαδία, σε ζηλεύουνε, σε βλέπουν ότι είσαι κάτι πιο πάνω από αυτούς και εμείς είμαστε πολύ χαμηλά. Μάλιστα. Πρέπει να προσπαθήσουμε να ανέβουμε. Είμαστε ένα μαργαριτάρι σκονισμένο, πρέπει να το ξεσκονίσουμε. Να αναπτύξουμε τον τουρισμό μας, να αναπτύξουμε τον πολιτισμό μας, να αναπτύξουμε ένα σωρό πράγματα. Είμαστε 5 χιλιόμετρα από Βιτίνα, Λεβίδη, Στεμνίτσα. Μπορεί να είναι και λιγότερο. Επιτρέπεται η λίμνη του Λάδωνα να μην έχει ένα κάθισμα, να κάτσει ένας περαστικός, να κόψει μια ντομάτα στα 4, λίγο τυράκι, λίγο σωμάκι να φάει, ούτε ένα. Επιτρέπεται να μην υπάρχει επισκεψιμότητα, τόσος κόσμος, τόσος τουρισμός που κατεβαίνει κάτω στην Αρκαδία. Δηλαδή είμαστε άξιοι της θύμης μας. Έχουμε τόσους υπουργούς. Νιώθω πίκρα. Νιώθω πίκρα και μάλιστα θέλω να δώσω συγχαρητήρια στον κύριο Περιφερειάρχη τον Νίκα, που μου είπε ότι θα κόψει ένα κοντήλι τώρα, να φέρουμε γύρω στα 200 κιλά καραβίδα, να τη ρίξουμε στη λίμνη για να κάνουμε ανάπτυξη. Και όχι μόνο στη λίμνη, θα ρίξουμε και στα άλλα μας τα ποτάμια.